Γεια σας, καλό απόγευμα. Εγκαινιάζουμε σήμερα το μεγάλο αφιέρωμα στο μοντάζ. Χαίρομαι που είναι γεμάτη η αίθουσα. Πόσοι από εσάς είσαστε φοιτητές της Σχολής Κινηματογράφου? Wow, μπράβο. Χειροκροτήστε τον εαυτό σας. Ναι, χαίρομαι ιδιαίτερα επίσης που είναι φοιτητές της Σχολής Κινηματογράφου, γιατί ουσιαστικά αυτό το αφιέρωμα το εμπνευστήκαμε για σας, το σχεδιάσαμε για σας και ελπίζουμε να το υλοποιήσουμε με το σωστό τρόπο πάλι για σας. Είναι νομίζω η πρώτη φορά που ένα μεγάλο κινηματογραφικό φεστιβάλ οργανώνει το κεντρικό του αφιέρωμα, όχι για έναν σκηνοθέτη, όχι για ένα παραγωγό, μια σχολή, ένα ρεύμα, μια εποχή, ένα είδος, μια χώρα, αλλά για μια ειδικότητα του κινηματογράφου. Γιατί πιστεύουμε ότι είναι η πιο παρεξηγημένη, η πιο δυσνόητη και θέλουμε να βοηθήσουμε και το κοινό να ξεκλειδώσει τα μυστικά του μοντάζ, αλλά και εσάς να μάθετε αυτή τη συναρπαστική ειδικότητα. Είναι μαζί μας ο καθηγητής της Σχολής Κινηματογράφου του Πανεπιστημίου, ο κύριος Απόστολος Καρακάσης, τον οποίο καλώ εδώ. Και αμέσως μετά ένας εξαιρετικός μοντέρ, ο Πάνος Βουτσαράς, τον οποίο τον ευχαριστώ θερμά που είναι μαζί μας. Θα σας αποκαλύψει μερικά από τα μυστικά του μοντάζ. Απόστολε. Ορέστη. Εμείς ευχαριστούμε, Ορέστη, εκ μέρους του Τμήματος Κινηματογράφου και του Κινηματογραφόφιλου Κοινού της Θεσσαλονίκης, και όχι μόνο, για την επιλογή του φεστιβάλ να στρέψει τον προβολέα, να ρίξει φως στην πιο αθέατη πλευρά της δημιουργίας του κινηματογραφικού έργου, που είναι το μοντάζ. Γιατί σπανίως όταν βλέπουμε μια ταινία συνειδητοποιούμε, ακόμη φαντάζομαι και οι επαγγελματίες πρόσφερες, συνειδητοποιούμε την επίδραση που έχει εκείνη τη στιγμή το μοντάζ πάνω μας. Και ακόμη πιο σπάνια συγκρατούμε και το όνομα του μοντέρ, της μοντέρ που έκανε την ταινία. Ωστόσο, αυτοί είναι οι άνθρωποι που με τη δουλειά τους εγκαθιστούν την ατμόσφαιρα, δημιουργούν το ρυθμό, κλιμακώνουν τη δράση και καθοδηγούν το βλέμμα μας και την εμπειρία μας του τι θα νιώσουμε και τι θα σκεφτούμε βλέποντας μια ταινία. Και το φεστιβάλ επιλέγει να τους βγάλει από την αφάνεια και όπως πολύ ωραία γράφει στην πάρα πολύ ωραία έκδοση, την οποία συνιστώ να την πάρετε όλοι και όλες, του φεστιβάλ. Όπως γράφει ο Ορέστης Ανδρεαδάκης, ίσως έχει έρθει η εποχή να ξεπεράσουμε και αυτή την θεωρία του δημιουργού. Είναι μια συλλογική τέχνη. Και γι' αυτό λοιπόν σήμερα έχω τη μεγάλη χαρά και τιμή να φέρνουμε στο φως, εδώ μαζί όλοι, το φεστιβάλ και εμείς, τον Πάνο Βουτσαρά, ο οποίος πρόσφατα είχε έρθει στο φως της δημοσιότητας γιατί πήρε το βραβείο Ήρις του καλύτερου μοντάζ σε ελληνική ταινία για την ταινία Παρί. Αυτή η διάκριση όμως ήταν μία, γιατί τα τελευταία 10 χρόνια έχει πάρει αυτό το βραβείο 4 φορές ήδη και μέσα στα 20 χρόνια που ασχολείται με πάθος και με αγάπη με αυτή τη δουλειά, έχει κάνει περισσότερες από 15 ταινίες μεγάλου μήκους, 50 και ταινίες μικρού μήκους, ντοκιμαντέρ, σειρές ντοκιμαντέρ, δραματικές σειρές για τηλεόραση, όλα τα είδη της οπτικοακουστικής παραγωγής. Και χωρίς περαιτέρω καθυστέρηση θα δώσω το λόγο στον εκλεκτό μοντέρ Πάνο Βουτσαρά, που θα μας μιλήσει σήμερα για δύο τεχνικές της αφήγησης, το παράλληλο μοντάζ και το cross-cutting. Πάνο, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Απόστολε, ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια και το φεστιβάλ βεβαίως. Χαίρομαι πάρα πολύ και που το φεστιβάλ κάνει αυτή την καταπληκτικό αφιέρωμα και το ότι με παρουσίασε ο Απόστολος, γιατί έχουμε κοντά τον, ξέρω, 20 χρόνια από την εκπομπή Παρασκήνιο και τότε ο Απόστολος ναι μεν σκηνοθετούσε, αλλά έκανε και μοντάζ. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Συνήθως εγώ βρίσκομαι σε σκοτεινές αίθουσες, τέλος πάντων μικρές, μπουντρούμια, και καμιά φορά τις περισσότερες είναι και υπόγεια, οπότε το να είμαστε τώρα όλοι μαζί εδώ πέρα και να σας μιλάω είναι λίγο περίεργο. Γιατί είμαι μόνος μου ή έρχεται άλλος ένας που αυτός είναι ο σκηνοθέτης, που και αυτός μετά από λίγη ώρα φεύγει.
Οπότε, ναι. Λοιπόν, cross-cutting λοιπόν και παράλληλο μοντάζ. Το cross-cutting είναι μία, ας πούμε, τεχνική που διασταυρώνεις δύο ή περισσότερες διαφορετικές δράσεις, όπου συμβαίνουν παράλληλα μέσα στην αφήγηση, μέσα στην αφηγηματική δομή. Ενώ το παράλληλο μοντάζ, ας πούμε ότι δημιουργεί αφηγηματικό παραλληλισμό μες στην ταινία. Δηλαδή, με λίγα λόγια, το cross-cutting δημιουργεί εντύπωση, δημιουργεί suspense, ενώ το παράλληλο μοντάζ δημιουργεί αφήγηση. Αυτά τα δύο μπλέκονται πάντα. Δεν είναι ότι είναι το ένα έτσι και το άλλο αλλιώς. Μπορεί να είναι μαζί. Και φυσικά, όπως όλα τα πράγματα στο σινεμά, δεν είναι και πολύ σίγουρο. Δηλαδή, κάπου αιωρείται όλο αυτό. Μπορεί κάποιος άλλος να πει ότι αυτό είναι κάτι άλλο, ας πούμε. Δεν είναι αυτό που λες εσύ, είναι κάτι άλλο. Τέλος πάντων, αυτό είναι ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο, γιατί ας πούμε ότι γραπώνει τον θεατή. Δηλαδή, τον κάνει συμμέτοχο. Δημιουργεί suspense, δημιουργεί ένταση και ας δούμε ένα παράδειγμα, τέλος πάντων. Micaela, crucis Domine in impressiones signatum se, od magnitudines gloria tua rudimenta servans, per custodia mandatorum tuorum, ad regenerationes gloriam pervenire meriatum, per quiendum Christum Dominum nostrum. Amen. Oremus omnipotens sempiterne Deus, Pater Domini nostri Iesu Christi respice dignatus super hanc famulum tuum Micaela, qui venturus est judicari vivus et mortus in saeculum perennium. Amen. Micael, accipe sal sapiense propitiasse si tibi in vitam aeternam. Amen. Deus omnipotens Pater Domini nostri Iesu Christi, qui Dei regenerabit ex aquae Spiritus Sancto, qui de tebi tibi remission omnia peccatorum, iste te lineat Chrisma te salutis in eiodum Christo Iesu Domini nostrum, in vitam aeternam. Amen. Ego te lineolio salutis in Christo Iesu Domini nostrum, rabias vitam aeternam. Amen. Credes in Spiritum Sanctum, Sanctam Ecclesiam Catholicam, Sanctorum Communionem Remissionem Peccatorum, carnis resurrectionem et vitam aeternam. Credo. Exorcisse te mundi Spiritus in nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, ut exias et recedes ab hoc famulum Dei Micaeli, isienem tibi impere maledictit damnata. Effrata quores ad aperire, et donas suavitatis, tuatum effulgar diabli apocum guabeneum judicium Dei. Michael, do you believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth? I do. Do you believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord? I do. Do you believe in the Holy Ghost, the Holy Catholic Church? I do. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut in nos dimittibus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Micael, ingredere in templum Dei, ut habeas Patrem cum Christo in vitam aeternam. Amen. Credo in Deo Pater omnipotens, Creatorem caeli et terra, et in Iesum Christum Filii eius unigenitum Dominum nostrum, qui conceptus est Spiritus Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontius Pilatus,
crucifixus mortus et sepultus, descendere ad inferos, tertia die resurrexere ad mortus, ascendere ad celus, sedere ad dextra Dei Patris omnipotente, inde ventura sessium dicare vivus et mortus, credo in Spiritus Sanctum, Sanctam Ecclesiam Catholicam, Sanctorum Communionem, remissionem peccatorum, canus resurrectionem, vitam aeternam. Amen. Michael Francis Rizzi, do you renounce Satan? I do renounce him. And all his works? I do renounce them. And all his pomps? I do renounce them. Michael Rizzi, would you be baptized? I will. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Michael Rizzi, go in peace, and may the Lord be with you. Amen. Λοιπόν, όπως είδαμε, αυτό είναι από τον ονό. Είναι από τον ονό αυτό. Ή όπως είδαμε, είναι μια καταπληκτική, τέλος πάντων, εφαρμογή αυτού του παράλληλου μοντάζ, όπου φέρνει τον ήρωα αντιμέτωπο, τέλος πάντων, στα μάτια του κοινού. Απ' τη μία λέει απεταξάμιν τον διάβολο, τέλος πάντων, αλλά ταυτόχρονα έχει βάλει να σκοτώσουν όλους τους αντιπάλους του μέσα στη μαφία. Με τον τρόπο αυτό δημιουργείται suspense, όπως είπαμε, δημιουργείται από μόνη της κάθε μία από αυτές τις καταστάσεις. Δηλαδή θα μπορούσε, ας πούμε, αυτός να είχε μοντάρει να πάει ο πρώτος να σκοτώσει τον ένα, να πάει ο δεύτερος να σκοτώσει τον άλλον και ούτω καθεξής, και μετά ή πριν να βάλει τη βάφτιση. Δεν θα ήταν το ίδιο, προφανώς. Εδώ πέρα δημιουργήθηκε κάτι πιο βαθύ, ας πούμε. Για την ιστορία, αυτό το παράλληλο μοντάζ δεν εφευρέθηκε ούτε με τον ονό, ούτε λίγο πιο πριν, αλλά από την αρχή, όταν, μετά κοντά στο 1900 δηλαδή, όταν άρχισαν οι πρώτες οι προβολές, ήρθε η ανάγκη, γιατί όλα τα πράγματα γίνονται από ανάγκη, ήρθε η ανάγκη να μπει και ένα δεύτερο πλάνο και ένα τρίτο πλάνο, οπότε ήρθε η ανάγκη του μοντάζ και μετά γίνανε οι αίθουσες που ήταν αποκλειστικά για προβολές ταινιών, και έτσι φτιάχτηκε και το σινεμά. Άρα κινούμενη εικόνα συν μοντάζ ίσον σινεμά. Δηλαδή δεν υπάρχει σινεμά, δεν υπάρχει όλο αυτό χωρίς το μοντάζ. Και τότε, ας πούμε, μετά από καμιά δεκαριά χρόνια, από την αρχή άρχισαν κάτι, ας πούμε, άρχισε μικρές ταινίες με παράλληλες δράσεις κτλ. Μέχρι το 1915 που ο Γκρίφιθ, τέλος πάντων, με τις ταινίες του και την γέννηση ενός έθνους, πήγε το παράλληλο μοντάζ σε ένα άλλο επίπεδο, πολύ προχωρημένο, και μετά ήρθε και η Ρώσικη σχολή, που εκεί πειραματιστήκαν πάρα πολύ με το μοντάζ και
και επηρεάσανε όλο τον κινηματογράφο μετέπειτα. Να δούμε κι άλλο ένα παράδειγμα για το παράλληλο μοντάζ. So powerful, so beautiful. Precious? Precious? Down here, you sack of shit! Put her in that bucket. No, you give me a telephone and lower it down here now! Precious? Darling, heart, are you all right? She's in a lot of pain, mister. She needs a vet. She broke her leg on the way down. I know it. She's been licking Hey, it. don't you hurt my dog! Don't you make me hurt your dog! Hey, you don't know what pain is! I'm gonna do it, mister! Hey, I'm married. We're going in. Good afternoon. Sorry to bother you. I'm looking for Mrs. Lippman's family. No, Lippmans don't live here anymore. Excuse me, sir. I really need to speak with you. What's the problem, officer? Well, I'm investigating the death of Frederica Bimmel. There's no one here, Jack. Clarice. Πάει η Κλαρίς. Λοιπόν, ναι, και εδώ είναι βέβαια προφανές όλο αυτό. Αυτό που κάνει εδώ πέρα το μοντάζ, μανιπουλάρει κάπως, ας πούμε, δηλαδή καθοδηγεί κάπου το κοινό, όπου τελικά είναι κάτι άλλο, είναι έκπληξη. Λοιπόν, με το παράλληλο μοντάζ μπορείς να πας παντού, δηλαδή χρησιμεύει πάρα πολύ και εμένα μου έχει τύχει σε πολλές φορές τέλος πάντων που βλέπεις ότι τα πράγματα ναι μεν παρακολουθείς την ιστορία, ναι μεν ας πούμε βρίσκεις τους χαρακτήρες και τα λοιπά, αλλά δεν μπορεί καμιά φορά να μην η ταινία να μην σε πηγαίνει εκεί που θες, ας πούμε, συναισθηματικά. Οπότε αυτό είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο. Αν ταιριάζουν οι σκηνές, να μπορέσεις να κάνεις κάπου μέσα στην ταινία μια παράλληλη δράση για να δώσεις ένα έναυσμα στο θεατή να πάμε παρακάτω, ας πούμε, ή μια κορύφωση όπως είναι εδώ πέρα. Οπότε προσθέτει ρυθμό, προσθέτει στην αφήγηση, αλλά και στους χαρακτήρες.
να δούμε τώρα ένα άλλο παράδειγμα. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο πλάνο στην ταινία «Ο Κονφορμίστας» του Μπερνάρντο Μπερτολούτσι. Είναι ταινία του 1970, νομίζω. Είναι το πρώτο πλάνο και είναι και το title sequence. Λοιπόν, αυτό το πλάνο ήταν έτσι όπως είχε γυριστεί η ταινία, που είχε γυριστεί γραμμικά, ήταν να μπει περίπου στο 80 λεπτό της ταινίας. Δηλαδή, ας πούμε, ήταν η αρχή της τρίτης πράξης. Και αυτό που κάνανε, τέλος πάντων, είπανε ότι θα το βάλουμε στην αρχή γιατί πολύ μας αρέσει. Είναι ένα πολύ ωραίο μονοπλάνο. Και λαμβάνεις πάρα πολλές πληροφορίες και λαμβάνεις και μία εντύπωση για τον Jean-Louis Trintignant, για το χαρακτήρα του. Το οποίο αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή δεν χρειάζεται να γίνει established του χαρακτήρα στην αρχή. Ξαφνικά μπαίνεις μέσα στη δράση. Αυτό σας λέω ήταν στο 80 λεπτό, ας πούμε. Λοιπόν, και αυτός ο κύριος εδώ πέρα φεύγει. Με το πιστόλι του και πάει και μπαίνει σε ένα αυτοκίνητο γιατί τον έχουν πάρει τηλέφωνο και τον περιμένουν από κάτω. Λοιπόν, και όλη η ταινία, από εκεί που είχε γυριστεί γραμμικά, έχει μια παράλληλη δράση αυτής της πορείας, γιατί αυτός τώρα πάει με το πιστόλι του να σκοτώσει κάποιον. Λοιπόν, και όλη η ταινία είναι η πορεία του πρωταγωνιστή, τέλος πάντων, του ήρωά μας, προς εκεί που θα πάει να τον σκοτώσει. Και είναι παράλληλα με όλη την ιστορία. Δηλαδή, μετά από αυτή τη σκηνή, τώρα δεν μπορούμε να το δούμε, γιατί μακάρι να μπορούσαμε να το δούμε. Μετά από αυτή τη σκηνή, αρχίζει ουσιαστικά η ιστορία όπου μας δείχνει τον ήρωά μας να προσπαθεί να μπει στο κόμμα και να γίνει φασίστας, ας πούμε, για να φτιάξει τη ζωή του κάπως, ας πούμε, και μέσα από το κόμμα να μπορέσει και να αναδειχνεί, γιατί τότε ήταν οι φασίστες στην ιστορία, στην ηγεσία στην Ιταλία, τέλος πάντων. Λοιπόν, και αυτό μας δείχνει ότι στο μοντάζ μπορείς να αλλάξεις τελείως και την αφήγηση, αλλά και τον χαρακτήρα. Δηλαδή, τώρα εδώ πέρα έχει δημιουργηθεί μια εντύπωση για τον χαρακτήρα, ενώ στην ουσία είναι τελείως διαφορετικός. Εάν, ας πούμε, δείτε, αν όποιος το έχει δει, θα δει ότι στην αρχή, ότι ο χαρακτήρας αυτός δεν έχει πολύ μεγάλη, πώς να το πω, δεν είναι πολύ σίγουρος για τον εαυτό του, ας πούμε. Δηλαδή, χρειάζεται να μπει στο κόμμα. Οπότε, χωρίς να είναι ο ίδιος σίγουρος για το αν πρέπει ή δεν πρέπει. Τα λέω λίγο απλοϊκά. Λοιπόν, κατά τη διάρκεια της ταινίας, βέβαια, και κατά τη διάρκεια της πορείας του προς τον τόπο που θα γίνει το μακελιό, ας πούμε, μαθαίνουμε. Δηλαδή, σιγά-σιγά ξετυλίγεται όλο αυτό και μαθαίνουμε γιατί, ας πούμε, είναι έτσι και τι έχει συμβεί στο παρελθόν και όλα αυτά. Οπότε εδώ είναι ένα πολύ τρανταχτό παράδειγμα για το ότι το μοντάζ σε μια τόσο
εμβληματική ταινία, γιατί αυτή η ταινία έχει επηρεάσει πάρα πολύ μετά. Και η φωτογραφία της και καλά και η σκηνοθεσία του Μπερτολούτσι, τέλος πάντων, που είναι καταπληκτική. Έχει επηρεάσει πάρα πολύ τη μετέπειτα δεκαετία, που νομίζω ότι η δεκαετία του 70 στο σινεμά είναι ίσως η πιο σημαντική. Είναι όλη αυτή η διαδικασία που και γίνεται εδώ, αλλά γίνεται στο μοντάζ, είναι ότι, όπως λέει και στην έκδοση που είπε ο Απόστολος, στην έκδοση του φεστιβάλ, έχει μία συζήτηση με τον Walter Murch, που είναι ένας δάσκαλος, ας πούμε, πολύ σημαντικός άνθρωπος για το μοντάζ. Όπως λέει και ο ίδιος, η σκηνοθεσία είναι η μετάφραση του σεναρίου και το μοντάζ είναι η μετάφραση, η δεύτερη μετάφραση. Οπότε συνήθως οι δεύτερες μεταφράσεις είναι και λίγο διαφορετικές από το πρωτότυπο. Οπότε το μοντάζ είναι μια μετάφραση στην ουσία των εικόνων που έχουν φτιαχτεί στο γύρισμα. Και ο στόχος πάντα είναι η καθηλωτική, ας πούμε, εμπειρία για το θεατή. Δηλαδή, θα πρέπει ο θεατής στο τέλος να ταυτιστεί με τους ήρωες, να συγκινηθεί. Αυτός είναι ο στόχος. Οπότε, πάντα, ας πούμε, ό,τι φτιάχνουμε, ο στόχος είναι αυτός. Θα πρέπει να συγκινηθεί στο τέλος. Δηλαδή, να φύγει ευχαριστημένος, γιατί όπως έχει πει και ένας φίλος μου σκηνοθέτης, μονάχα η συγκίνηση αντέχει στο χρόνο. Ας δούμε άλλο ένα απόσπασμα. Θάνο! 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 Σήκω! Θα πάμε με τα πόδια. Φεύγω, μαμά. Ξύπνησες. Θα πάω με τα πόδια σήμερα. Άννα, πήρε ο Θάνος. Ναι, είναι με το θείο Αντώνη στην Αθήνα. Θα είναι εδώ το βράδυ. Τι κάνεις τώρα εκεί? Το εισιτήριο ψάχνω. Τώρα το ψάχνεις, ρε Θάνο? Τώρα. Ο παπάς γιατί δεν μου μιλάει? Γιατί παράτησε στην αρχιτεκτονική. Εσύ καλά είσαι? Θέλω να είσαι εδώ το βράδυ. Να πάρουμε κανένα τηλέφωνο για το Στέργιο. Τι? Να πάρουμε και κανένα τηλέφωνο το Στέργιο, έχει τα γενέθλιά του απόψε. Στέργιο! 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 Κάτι ξέχασα. Ξέχασα να σου πω, είναι τα γενέθλια του Στέργιου σήμερα. Α, σήμερα είναι. Νόμιζα ήταν αύριο. Τι θέλει? Είναι τα γενέθλια του Στέργιου σήμερα. 7 πήγε η ώρα, θα αργήσει. Έρχομαι! Ξύπνα! Βάλατε τα λεφτά στη Τσίνα. Πόσο στην Άννα το πάει? Ο Θάνος? Ακόμα με τον Αντώνη? Μιλήσαμε. Θα είναι εδώ το βράδυ. Σου δώσω λεφτά να πάρεις κάτι στο Στέργιο? Έχω. Ξέχασέ το. Να πας στην Τζίνα να της τα δώσεις εσύ. Δική σου αδερφή είναι, δεν είναι δική μου. Εγώ εκεί μέσα και το μπουρδέλο δεν ξαναπηγαίνω. Παράτα με. Λοιπόν, αυτή είναι μια ελληνική εκδοχή του παράλληλου μοντάζ. Είναι η ταινία «Χώρα προέλευσης».
Και βλέπουμε, αυτή είναι η αρχή της ταινίας. Έχει και μία, ας πούμε, σαν σκηνή αρχής με τίτλους πριν. Αλλά αυτή είναι η αρχή της ταινίας και βλέπουμε πώς, ας πούμε, σε 2 λεπτά έχουμε δει σχεδόν όλους τους χαρακτήρες και τους 3 βασικούς χαρακτήρες που είναι τα 3 παιδιά. Και τους έχουμε δει μέσα σε 2 λεπτά. Αυτό τώρα, άμα δεν μπαίναμε σε αυτή τη διαδικασία να κόψουμε όλα αυτά τα jump cut που βλέπετε, θα έπαιρνε πάρα πολύ χρόνο για να τα δούμε όλα αυτά. Οπότε, βέβαια, στη συγκεκριμένη ταινία δεν είναι ότι το σκαρφιστήκαμε στο μοντάζ. Είχε σχεδιαστεί από πριν, δηλαδή από το σενάριο. Και από το σενάριο είναι μια ταινία που είναι όλη μια παράλληλη δράση. Είναι μια οικογένεια και βλέπουμε μια μέρα αυτής της οικογένειας, όπου στο τέλος της ημέρας υπάρχει ένα τραγικό συμβάν, ας πούμε. Και μέσα σε αυτή την ημέρα, εκτός από το τι κάνουν, ας πούμε, αυτή τη συγκεκριμένη μέρα, βλέπουμε όλο το δράμα, ας πούμε, αυτής της οικογένειας, το οποίο πηγαίνει μπρος-πίσω στο χρόνο πάρα πολλές φορές, για το τι έχει συμβεί στο παρελθόν, για να είναι τα παιδιά τώρα σε αυτή την κατάσταση όπως είναι τώρα, ας πούμε, τι αντίκτυπο, δηλαδή όλο αυτό που βλέπουμε θα έχει στα παιδιά, όπου στο τέλος, όπως είπαμε, γίνεται ένα τραγικό συμβάν. Λοιπόν, τώρα θα σας βάλω ένα απόσπασμα από μια ταινία, το οποίο τη θεωρώ πάρα πολύ ωραία ταινία, τέλος πάντων. This is Bill Jenkins on special assignment for Channel 2 News here at Metro Airport. We are awaiting the arrival of Barbara Jean, who, as you know, has been away for special treatment at the Baltimore Burn Center. Already, prior to her arrival, around 3,000 Barbara Jean fans and other supporters are here at the airport. They are, at the moment, being held inside the terminal by security police. Ma'am? Excuse me, am I late for Barbara Jean's plane? No, I don't think so, but they're not going to let you out there. Thank you, ma'am. These doors. Other members of Chamber of Commerce, other fans reportedly are on the way. Also a good report, even Hamilton will make an appearance here at Metro Airport. There is no question about being involved. The question is what to do. It is the very nature of government to strain at a gnat and swallow a camel. As loyal citizens, we accept our take-home pay, understand most of the deductions, and even to a degree come to expect them. However, when a government begins to force its citizens to swallow the camel, it's time to pause and do some accounting. Your plane is touched down. It's down the taxiway now. We'll be turning at any moment onto the ramp area directly here in front of us here at Metro Airport. Would you pass me the crackers, please? Yeah. There you go. Thank you. Miss, may I have a caramel sundae, please? Hey, we ain't got no caramel sundae. Butterscotch sundae. We ain't got no butterscotch sundae. Got a strawberry. Strawberries. They're real good. Fine. Strawberries are always in season. That's fine. Thank you. Good for you, too. Thank you. Well, I'll have a strawberry sundae if I may. You got it. Thank you. Celine. One strawberry Did you see what he sundae. did? Celine, did you see what he just did? He took some salt. He took the thing off the salt and he threw it up in the air. Did you see that? Why'd you do that? What are you doing in Nashville? Guess what? Oh, I live here. Oh, you do? Hey, fellas. Come here. My wife and I. My wife is sick, unfortunately. Oh, I'm sorry to hear that. No, Get support and just show one me of how to those freeze. things. Happens in the best of families. She's sick, yeah. I wrote me this real hot song. You want to hear it? It's called I Never Get Enough. Okay, listen. Singer? All right. I never get enough. I never get enough of the love I'm hungry for.
I never get enough, I never get enough. I always want more and more. Even if we stay together our whole lifetime through, I'll never get enough, I'll never get enough, I'll never get enough of you. And at any moment, Barbara Jean will be stepping out and will be greeted, of course, by the Chamber of Commerce here on hand, as well as Mr. Sperry. Mr. Sperry making his way to the aircraft right now with a big wave. And, of course, he's the president of Barnett Enterprises. We'll be talking with Mr. Sperry about it. John Triplett. You looking for me? I'm John Triplett. Oh. How are you? Hey, John, how are you? Those kids in those uniforms are terrific. Hello. What's your name? Dale Reese. I'm sorry. Good to meet Oh, you. forgive me this damn glass. Thanks for coming out. It's a Oh, great you mean idea. the girls in the costume? Barbara Jean still on the aircraft. We'll be awaiting her departure in just a few moments. Thousands of people have turned out at Metro Airport to greet Barbara Jean on her arrival. Now, Haven Hamilton has just arrived. They're typically dressed in white, his white Jeep, Jeep Green being driven today by his son, Bud. And members of the Chamber of Commerce are now going over to meet Haven Hamilton. He's meeting some of his old friends, business acquaintances. Autograph seekers are now making their way over. Barbara Jean still is aboard the aircraft, and she'll... Hello, Martha. How are you, Martha? Okay, but Pardon me? listen, I've changed my name. It's L.A. John. From now on, L.A. John. Teddy wants to see you. Your Aunt Esther wants to see you. She's in the hospital. She doesn't feel too well. Wait a minute. And she'd Okay, like this to guy's see. a rock star. Wait, hang on. Can I get your autograph? You're Tom, aren't you? Tom, Bill, and Mary? Jesus, you gotta stop that diet before you ruin yourself. Λοιπόν, και εδώ, λοιπόν, είναι η αρχή της ταινίας, βέβαια, και πάλι εισάγει τους χαρακτήρες με αυτόν τον τρόπο, που είναι πολύ φάνταστος. Τώρα αυτή η ταινία, ας πούμε, είναι όλη πάλι μια παράλληλη δράση και είναι μια διάρκεια, ας πούμε, 2 ημερών, όπου γίνεται μια συναυλία στο τέλος και υπάρχει ένα τραγικό συμβάν. Δηλαδή όλοι οι μουσικοί μαζεύονται και με αυτή την παράλληλη δράση εισάγει όλους τους χαρακτήρες. Εδώ λοιπόν αυτό που είδαμε τέλος πάντων ως τώρα, νομίζω, είναι ότι εκτός της παράλληλης δράσης και του cross-cutting, είναι ότι στο μοντάζ παίρνονται αποφάσεις που, είπαμε και πριν, επηρεάζουν την ταινία στον πυρήνα της. Δηλαδή αλλάζουν το πώς, ας πούμε, η ιστορία αυτή που έχει γραφτεί στο σενάριο, πώς μεταφέρεται στο θεατή. Γιατί άλλο, αν διαβάσει το σενάριο και μετά δεις την ταινία, είναι τις περισσότερες φορές κάτι τελείως διαφορετικό. Ένα απόσπασμα, συγγνώμη. Tu fais une carte? Non. Donc tu bois plus. Il y a 2 flares en commande. J'aime bien le bracelet de ciel. Pas seul. Pas encore couché? Je me couche tard. Ça change. De Saint-Jacques. Alphonse, tais-toi.
je connais ce garçon. Elle me dit qu'il fallait t'encourager. À revenir au bureau. Je sais. Tout juste. Tu devais rester 2 jours à Boulogne pour chercher un job. Puis plus de nouvelles. Simone en est malade. Nos projets. Oublié. Tout ce que tu m'avais dit à Marseille. C'est dépassé. Et je cours toute la journée pour trouver. Calme, j'ai rendez-vous. Qu'est-ce que ça veut dire, le courage? Je ne pense pas que vous sachiez vous y prendre. Qui est cette dame au gain chez qui tu es? Tu rentres demain matin avec moi. Parce que toi, avec ta caméra, peux-tu filmer la nuit? Il n'a même pas de soleil. Laisse-moi encore 2 jours. J'attends une réponse ferme. T'occupe pas de ma caméra, je me débrouille. Téléphone à Simone. Elle se contentera de peu. Tu veux raconter Muriel? Muriel, ça ne se raconte pas. Fous-moi la paix avec Muriel. Tu as 2 jours. Téléphone à Simone. Je ne fais pas faux bon. Tu as de l'argent? Au fond, c'est un traquenard. Tu te fais un monde sur tout. Λοιπόν, αυτή είναι μια ταινία που λέγεται Μιριέλ. Μιριέλ είναι του Αλέν Ρενέ. Και όπως θα παρακολουθήσετε, είναι μια σκηνή πολύ... Δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο, τέλος πάντων. Είναι μια σκηνή διαλογική μέσα σε ένα μπαρ. Μπαίνει ένας κύριος, χαιρετάει, τώρα δυστυχώς δεν έβαλα τους υπότιτλους, τέλος πάντων, για να καταλαβαίνετε καλύτερα, όσοι δεν ξέρετε γαλλικά. Μπαίνει ένας κύριος, χαιρετάει τον νεαρό, εισαγωγικά, που είναι στο μπαρ, ο οποίος μιλάει ήδη με έναν φίλο του και κάθεται στο τραπέζι όπου τον περιμένει ο άλλος και του λέει του λέει μίλα σιγότερα γιατί τον ξέρω αυτόν. Οπότε εδώ πέρα αμέσως δημιουργείται μια συνθήκη ότι αυτός δεν θέλει να ακούγεται στον άλλον που είναι στο μπαρ. Οπότε εδώ τι κάνανε, ενώ είναι φαινομενικά μια απλή σκηνή, βάλανε να αντιπαραθέτει αυτός ο κύριος με τον άλλο κύριο που είναι στο μπαρ να είναι απέναντι, ας πούμε. Ενώ δεν θέλει αυτός να ακούγεται, έτσι όπως το μοντάρανε, είναι σαν να ακούγονται. Και βάζει και τα λόγια του ενός στον διάλογο του άλλου. Οπότε, ενώ αν αυτή η σκηνή μονταριζόταν σε εισαγωγικά, φυσιολογικά, θα έβλεπες πρώτα το διάλογο, ας πούμε, των δύο και μετά κάπου στη μέση του διάλογου θα έβλεπες λίγο το διάλογο του άλλου και μετά και ούτω καθεξής. Τώρα όμως με αυτόν τον τρόπο, ο οποίος δεν είναι συνηθισμένος βέβαια, δημιουργήθηκε κάτι το οποίο δεν είναι στο σενάριο. Δεν μπορεί ποτέ αυτό να γραφτεί στο σενάριο. Δεν μπορεί ποτέ να γράψει στο σενάριο, κοίταξε να δεις, θα έχουμε το διάλογο και θα βλέπει ο άλλος τον άλλον, ας πούμε. Δεν γράφεται, ούτε γραφόταν τότε. Οπότε αυτό είναι κάτι το οποίο εφευρέθηκε στο μοντάζ. Άρα, με τον τρόπο αυτό, αυτοί μπορέσανε και μπήκανε πιο βαθιά από αυτό που λέει το σενάριο. Η Μιριέλ είναι μια ταινία δεν είναι για το ευρύ κοινό. Κάποιοι την έχουν πει και πειραματική, ας πούμε. Δεν είναι πειραματική, απλά δεν είναι πολύ εύκολη. Αλλά είναι πηγή έμπνευσης. Δηλαδή, πραγματικά, όποιος θέλει να δει κάτι τελείως διαφορετικό, καλό είναι να τη δει. Είναι, νομίζω, από τις καλύτερες. Ενώ όταν είχε βγει, δεν είχαν γράψει πολύ καλά, γιατί προερχόταν από 2 αριστουργήματα ο Ρενέ. Και αυτή κάπως, ας πούμε, ήρθε και ενώ πάει το πράγμα λίγο παραπέρα, με μονταζιακά τερτύπια που βρήκε, δεν είναι μόνο αυτό, είναι πάρα πολλά μέσα στην ταινία, οι κριτικοί δεν την υποδεχτήκαν και πολύ καλά. Τέλος πάντων, αυτό είναι μια άλλη συζήτηση για αργότερα. Αυτό τώρα, για να δούμε ότι αυτό μπορεί και
να το δούμε και σήμερα. Δηλαδή σε ταινίες που γίνονται μετά από πολλά χρόνια. Ένα απόσπασμα, παρακαλώ, συγγνώμη. Hey, Lee. Is he dead? I'm sorry, Lee. He passed away about an hour ago. Oh. I'm so sorry. Did you see him? No, I mean, George I brought him brought him in. We were looking at the boat this morning, and he just, I don't know, he just, like, fell over. I thought he was kicking me at first. Then I called the ambulance, and that was it. I'll just call Dr. Muller and tell him that you're here. Where's Dr. Bethany? Oh, she's on maternity leave. Here he is. Lee, I'm Dr. Muller. We spoke on the phone. Yeah, hi. I'm very, very sorry. Thank you. Hello, George. Hey, Jim. How are you holding up? Oh, great, you know? That's a very sad day. Yeah. Where's my brother? Oh, he's downstairs. You could see him if you want. What happened to him? Just a cardiac arrest. You know, his heart's very weak at this point. He just gave out. I'm really sorry you couldn't get here in time, but as I told you on the phone... Oh, fuck this. Λοιπόν... Εδώ λοιπόν είναι το Manchester by the Sea. Είναι μια πολύ πρόσφατη ταινία. Καταπληκτικά κομμένη, κατά τη γνώμη μου. Το πρώτο μισό της ταινίας είναι μια παράλληλη δράση του παρόν με το παρελθόν. Και το δεύτερο μισό της ταινίας είναι η ανάπαυση, εγώ λέω, αυτού του χαρακτήρα, ο οποίος εδώ πέρα πάει στο νοσοκομείο και μαθαίνει ότι το έχει μάθει, ότι ο αδερφός του έχει πεθάνει, αλλά τέλος πάντων πάει και το αντιμετωπίζει αυτό. Αυτός, δεν ξέρω αν έχετε δει την ταινία, βρίσκεται σε μια πολύ δύσκολη φάση της ζωής του. Και αυτό πάλι είναι μια φαινομενικά σκηνή απλή. Δηλαδή, τι θα γινόταν, ας πούμε, αν λέγαμε ότι αυτή μονταριζόταν normal, ότι μιλάει αυτός, πάει η κάμερα στον άλλον, το πλάνο στον άλλον, απαντάει, πάει τον ένα στον τρίτο, να απαντάει και ούτω καθεξής. Εδώ πέρα όμως ο σκηνοθέτης διάλεξε έναν τρόπο, και οι μοντές διάλεξε έναν τρόπο όπου είμαστε συνεχώς πάνω σε αυτόν και νιώθουμε ακριβώς τι νιώθει. Δηλαδή το περνάει με αριστοτεχνικό τρόπο, θεωρώ, αλλά φαινομενικά δεν έχει σχέση με τη σκηνή πριν της Μιριέλ. Αλλά έχει μεγάλη σχέση, γιατί δείχνει τη λειτουργία στο μοντάζ. Δηλαδή, πρέπει να μπεις μέσα και να πεις, ας πούμε, ότι αν το στραβώσω λίγο το πράγμα, αν δεν είναι ακριβώς αυτό που φαίνεται, αν δεν μας ταιριάζει αυτό, αν δεν βγάζει τη συγκίνηση που θέλουμε, μήπως, ας πούμε, μπορούμε να βρούμε έναν άλλο τρόπο, που τις περισσότερες, πάρα πολλές φορές είναι σχεδιασμένος από πριν αυτός ο τρόπος, γι' αυτό και υπάρχουν τα πλάνα. Αν όμως δεν είναι αυτό, μήπως μπορούμε να κάνουμε κάτι πολύ καλύτερο. Οπότε, γι' αυτό έχουν σχέση. Γι' αυτό, ας πούμε, μπορεί να μας επηρεάζει μία ταινία που έχουμε δει στο παρελθόν.
δεν είναι ότι... Γιατί στην ουσία δεν υπάρχει μια πεπατημένη, δεν υπάρχει ένα, ας πούμε, manual για το πώς να γίνονται ταινίες. Πάντα έχεις δει κάτι στο παρελθόν που σε έχει επηρεάσει και σου δίνει μια έμπνευση και λες ότι, ας πούμε, τότε αυτός που το είχε κάνει εκεί πέρα λειτουργήσε. Οπότε πιθανώς, αν το πάρω κι εγώ αυτό, μπορεί και να λειτουργήσει και εδώ. Έτσι κάπως γίνεται το πράγμα και καμιά φορά πετυχαίνει. Καμιά φορά. Έτσι. Λοιπόν, και ένα τελευταίο απόσπασμα, το οποίο δεν είναι πάλι για αυτό τη δύναμη, ας πούμε, που λέω εγώ. Δεν είναι τόσο απόσπασμα, όσο για να σας πω για αυτή την ταινία. Αυτή η ταινία είναι μια αμερικάνικη ταινία. Και αυτό έχει να κάνει πιο πολύ με την εισαγωγή του χαρακτήρα. Λέγεται Five Easy Pieces, που αναφέρεται στο πρώτο βιβλίο για να μάθεις πιάνο. Και είναι αυτός εδώ ο κύριος, ο οποίος τον βρίσκουμε να είναι εργάτης σε πετρελαιοπηγές στο Τέξας. Λοιπόν, και στην πορεία της ταινίας είναι μία από τις μεγαλύτερες, από τις πιο ωραίες, τέλος πάντων, ερμηνείες του Τζακ Νίκολσον. Στην πορεία της ταινίας τον μαθαίνουμε αυτόν τον χαρακτήρα. Είναι κάπως ιδιαίτερος, ας πούμε, και γενικώς δεν φέρεται και πολύ καλά στις γυναίκες. Λοιπόν, αυτός ο χαρακτήρας στην πορεία αποκαλύπτεται ότι είναι πιανίστας. Ή τουλάχιστον ήθελε η οικογένειά του να γίνει πιανίστας και είχε σπουδάσει πιάνο, τέλος πάντων, αλλά κάπως δεν άντεξε και το παράτησε και πήγε στο Τέξας και γίνει εργάτης. Αυτό τώρα γιατί σας το δείχνω. Γιατί σε αυτή την ταινία είχε γυριστεί ένα κομμάτι στην αρχή της ταινίας, το οποίο τον εισήγαγε το χαρακτήρα και τον έδειχνε από τα παιδικά του χρόνια. Και έδειχνε τη σχέση με τη μαμά του κτλ. Και αυτό πετάχτηκε. Φαντάζομαι όχι γιατί δεν ήταν καλογυρισμένο. Ευχαριστώ. Πετάχτηκε γιατί θεωρήσανε ότι δεν χρειάζεται. Βέβαια, αργότερα, όταν διάβασα λίγο για την ταινία αυτή, είδα ότι πετάξανε και ένα φινάλε. Πετάξαν και το φινάλε της ιστορίας. Οπότε η ταινία τώρα τελειώνει διαφορετικά από ό,τι ήταν γραμμένη και ίσως λέω εγώ, ότι γι' αυτό πετάξανε και την αρχή. Δηλαδή, δεν λειτουργούσε η συγκίνηση, μάλλον, γιατί δεν το έχουμε δει, το έχουμε διαβάσει μόνο γι' αυτό, με το φινάλε που ήταν γραμμένο. Λοιπόν, οπότε εδώ θεωρήσανε ότι στην αρχή όλο το introduction του χαρακτήρα πετιέται. Το οποίο είναι λίγο περίεργο με την έννοια ότι στις σχολές, ας πούμε, για το σενάριο σου λένε ότι πρέπει κάπως να βάλεις το χαρακτήρα μέσα. Αλλά όταν, ας πούμε, έχεις μια sequence σαν και αυτήν εδώ που αυτός κάνει τις εργασίες εκεί στο Τέξας ή έχεις, ας πούμε, αυτό το καταπληκτικό μονοπλάνο του κονφορμίστα. Δεν χρειάζεσαι. Δεν χρειάζεται να κάνεις introduction του χαρακτήρα. Αυτό βέβαια δεν μπορεί να γραφτεί. Μπορεί να γραφτεί πια, γιατί το μοντάζ μετά από όλη αυτή την
πορεία όλα αυτά τα χρόνια, έχει επηρεάσει και το σενάριο. Δηλαδή τώρα πια ξέρουμε ότι αν δείξουμε κάπως, ας πούμε, με πλάνα που υπάρχουν στοιχεία ταύτισης, δεν χρειάζεται ίσως, εξαρτάται και από την ιστορία, το introduction του χαρακτήρος. Οπότε το μοντάζ βλέπουμε ότι είναι σημαντικό, τέλος πάντων, για τις ταινίες. Αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εάν όποιος θέλει, βέβαια, κάνει ερωτήσεις, εδώ είμαστε. Παρακαλώ. Α, είναι και ο κύριος εδώ. Είστε πρώτος, δεν ξέρω. Καλησπέρα, ακούγουμε. Και ευχαριστούμε για το μάθημα. Μια-δυο ερωτήσεις, αν θέλετε, και αν θέλετε απαντάτε. Και σε αυτή που μας δείξατε, και στον Μπερτολούτσι που είπατε και αναφέρατε με μια σε εισαγωγικά σχετική ευκολία πήγε το μπρος-πίσω. Μάλλον γιατί και εδώ παρατήρησα ότι είναι ο κύριος Ράφελσον και έχει βοηθήσει, έχει συγγράψει το σενάριο και είναι και παραγωγός, είναι και σκηνοθέτης. Δεν ξέρω στους editors, δεν τον είδα. Και επίσης αντιλαμβάνομαι ότι και ο Μπερτολούτσι, ότι μάλλον επειδή είναι λίγο ανήκει και στο Σωτέρ, μάλλον είχε και αρκετά μεγάλο ρόλο και στην παραγωγή και άρα και στην... Δεν το θυμάμαι δηλαδή και πώς είναι. Αν αυτό επηρεάζει το πόσο εύκολα μπορείς να βγάλεις, πετάξεις πράγματα, γιατί ανεξάρτητα το πώς θα τα γυρίσεις, έτσι. Ένα αυτό και ένα δεύτερο, ακριβώς αυτό, σε εσάς αν έχει τύχει μια τέτοια επιλογή που δεν έχει προηγηθεί από τον σκηνοθέτη, αλλά έχει προκύψει στη μονταζιέρα από εσάς, είτε μαζεύοντας ρετάλια ό,τι βρείτε, είτε λέγοντας ότι πρέπει να γυρίσουμε και αυτή τη σκηνή και έχει συμβεί αυτό και έχετε πάει και έχετε κάνει γύρισμα. Αυτό ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Κοιτάξτε, σίγουρα δεν υπάρχει εγώ θεωρώ ότι δεν υπάρχει κάποιος που λέει στο μοντάζ ότι κοίταξε να δεις, αυτό θα γίνει, ας πούμε. Υπάρχει μια ζήμωση, υπάρχει μια διαδικασία, αυτό που είπα και πριν. Και έχει να κάνει και το πόσο, ας πούμε, ο σκηνοθέτης και ο παραγωγός εμπιστεύεται ή βασικά για να έχει διαλέξει το μοντέρ του θα εμπιστεύεται, ας πούμε. Και αν δούμε και τις υπόλοιπες ταινίες και τις συνεργασίες που έχει κάνει στον Κονφορμίστα, θα δείτε ότι έχουν ξανασυνεργαστεί με τον Μπερτολούτσι, οπότε σίγουρα υπάρχει μια σχέση πολύ μεγάλης εμπιστοσύνης και έτσι πρέπει να είναι. Αλλιώς δεν μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο. Αλλά σίγουρα στα συγκεκριμένα παραδείγματα ήταν γραμμένο αλλιώς. Τώρα πιθανώς ο Μπερτολούτσι στο μυαλό του όταν το γύριζε να είχε ότι μήπως, ας πούμε, αυτό μας ταιριάξει για εκεί. Μπορεί, δεν ξέρω. Αλλά είναι κάτι το οποίο έγινε μετά. Τώρα, το άλλο ήταν αν έχω εγώ τύχη. Έχω λίγο το ελληνικό απόσπασμα που είδατε της χώρας προέλευσης, το έχω κάνει εγώ το μοντάζ. Στο σενάριο και ο σκηνοθέτης ήθελε να είναι παράλληλο. Είχε γραμμένο παράλληλα, αλλά όχι έτσι. Δηλαδή, εδώ πέρα κάναμε και πήρε και πολύ χρόνο. Δηλαδή, αυτό είναι το θέμα, ότι πρέπει να έχεις χρόνο, κατά τη γνώμη μου, για να μπορέσεις να το κάνεις αυτό. Εάν, ας πούμε, πιέζει πάρα πολύ ο χρόνος, πιθανώς να μην προλάβεις. Και σε ένα άλλο απόσπασμα μέσα στο βιβλίο του φεστιβάλ, θα διαβάσετε με τον κύριο Λαμπρινό μία συνέντευξη πάλι νομίζω είναι, που λέει ότι όλα έχουν να κάνουν με το πόσο χρόνο έχεις. Και αν δεν έχεις χρόνο, τι να κάνουμε, δεν είχες χρόνο. Δηλαδή και ο χρόνος τον οποίο χρησιμοποιείς είναι μέσα στην παραγωγική διαδικασία. Κανονικά δεν πρέπει να ξεφεύγεις. Εγώ ξεφεύγω δυστυχώς και σε αυτήν ιδιαίτερα την ταινία για να λειτουργήσει τόσο πολύ έντονα
στο θεατή, χρειαστήκαμε πολύ χρόνο. Έχει τύχει να χρησιμοποιήσω να εφαρμόσω τέλος πάντων παράλληλο μοντάζ και μόνο για να δημιουργήσω εντύπωση, suspense και ένταση και όταν να αλλάξει το narration τέλος πάντων της ταινίας. Έχει τύχει, δεν είναι πάντα όχι με το τέλειο αποτέλεσμα. Νομίζω ότι στη χώρα προέλευσης βρήκαμε ένα κλικ, ας πούμε. Ευχαριστώ. Θέλατε κάτι να ρωτήσετε? Όχι, είναι και ο κύριος. Βασικά αυτό ήθελα να ρωτήσω. Παράλληλο γραμμικό, το αποφασίζει, είναι πάντα στη συνεργασία σκηνοθέτη με εσάς, έτσι δεν είναι? Ναι, ως επιτοπλίστων, ναι. Δηλαδή, κοιτάξτε, στο μοντάζ ο μοντέρ προτείνει και λέει ότι κοίταξε να δεις, αυτό που έχεις κάνει εδώ πέρα δεν λειτουργεί. Οπότε μήπως υπάρχει και μια άλλη εναλλακτική, ας πούμε. Υπάρχει περίπτωση να κάνετε και τα δύο αποτελέσματα και μετά να τα δείτε? Βεβαίως, συνέχεια. Μόνο έτσι γίνεται. Και κάτι άλλο που ήθελα να ρωτήσω. Στις σειρές, εσείς τώρα δουλεύετε σε μια σειρά στο Carte Postale, έτσι δεν είναι? Ναι, ναι. Είναι 10 επεισόδια, 12, πόσα είναι. Υπάρχει κάποιο μοτίβο ή κάθε επεισόδιο το βλέπουμε ξεχωριστά? Καλό θα ήταν να υπήρχε, αν θέλετε τη γνώμη μου, κάποιο μοτίβο, κάποια σκηνοθετική γραμμή. Οι προθέσεις πάντα είναι να υπάρχει. Τώρα στα serial υπάρχουν νομίζω δύο ειδών serial. Τα serial τα οποία υποτίθεται πως έχουν την κινηματογραφική λογική, που γίνονται τώρα πια, το μάθαμε και στην Ελλάδα ότι πρέπει να γίνονται. Είναι καλό να γίνονται αυτά τα serial, και τα άλλα serial τα οποία είναι πιο συγκεκριμένα και ξέρεις από πριν τι θα κάνεις, ας πούμε, και πρέπει να το κάνεις, και άμα δεν λειτουργεί βέβαια το αλλάζει και εκεί. Αλλά τέλος πάντων στα serial με αυτή το μονοκάμερο, ας πούμε, που λέμε, που έχουν στο γύρισμα πιο κινηματογραφική λογική, θα πρέπει κατά τη γνώμη μου να υπάρχει κάτι το οποίο θα είναι το στίγμα, ας πούμε, του σκηνοθέτη για να περάσει σε όλα τα επεισόδια, ας πούμε. Παρόλο που στο συγκεκριμένο serial που λέτε είναι αυτοτελή. Αλλά και σαν ιστορία υπάρχει ένας ιστός, ας πούμε, που τα ενώνει όλα. Υπάρχει η ιστορία, η προσωπική του ήρωα, αλλά, γιατί μιλάμε τώρα για το serial, αλλά στο κάθε επεισόδιο το βλέπουμε διαφορετικά. Υπάρχουν κάποια σημεία που λες ότι πρέπει να αρχίζουμε κάπως έτσι. Έτσι, όσο μπορούμε να το υπηρετήσουμε αυτό. Δηλαδή υπάρχει ένας τρόπος, ας πούμε, που το ξέρουμε από πριν και το έχουμε συζητήσει. Αυτό όμως λόγω του χρόνου που είπα και πριν, δεν μπορεί να υπηρετηθεί πάντα. Οπότε πρέπει να βρίσκεις εναλλακτικές και τρόπους για να το φέρεις, που λέμε. Συγγνώμη, θα ήθελα να ρωτήσω, ποιοι άνθρωποι στον χώρο έχουν λόγο πάνω στην διαδικασία του μοντάζ? Είναι πολύ ωραία ερώτηση. Ευχαριστώ. Ας πούμε κανονικά, που δεν υπάρχει, αλλά τέλος πάντων ας πούμε, είναι ότι το πρώτο χέρι που λέμε είναι του μοντέρ. Δηλαδή το μοντάζ παίρνει το υλικό και κάνει το πρώτο χέρι σύμφωνα με το σενάριο, ή όπου δεν μπορεί να ακολουθηθεί το σενάριο, κάνει αυτό που νομίζει. Μετά έρχεται ο σκηνοθέτης και υπάρχει μια διαδικασία που υπάρχει αυτό που λέμε η ζύμωση, τέλος πάντων, και εκεί πέρα διαμορφώνεται η ταινία και λέμε ότι στο τέλος αυτής της διαδικασίας λέμε ότι αυτή είναι η ταινία, και κάπου εκεί μέσα κανονικά μπαίνει και ο παραγωγός
και λέει ότι κοιτάξτε να δείτε, εδώ δεν μας αρέσει, οπότε το κόβουμε. Τώρα, άσχετα αν αυτό που θα κόψει μπορεί να βοηθάει ή όχι στην αφήγηση της ταινίας. Στην Ελλάδα, ως τώρα, ο σκηνοθέτης έχει πολύ μεγάλο λόγο για το τελικό αποτέλεσμα, αν αυτό με ρωτάτε. Υπάρχουν βέβαια και περιπτώσεις που... Γιατί τι γίνεται τώρα, η ιεραρχία στο σινεμά είναι πολύ σημαντική και αυστηρή. Υπάρχουν περιπτώσεις όμως που ο μοντέρ πρέπει να βγει λίγο παραπάνω, με διακριτικό τρόπο. Εάν χρειάζεται, πρέπει να βγει και να πει ότι κοιτάξτε, δείτε εδώ πέρα αυτό δεν λειτουργεί. Μπορούμε να κάνουμε και αυτό. Ή πρέπει να κάνουμε και αυτό. Αυτό βέβαια παίρνει χρόνο. Και αυτό είναι που λέγαμε και πριν. Ότι παίρνει χρόνο παραπάνω. Αν μπορείς να το αντέξεις αυτό, το κάνεις. Αν δεν μπορείς, δεν το κάνεις. Δεν ξέρω αν σας κάλυψα. Δηλαδή, ο σεναριογράφος δεν έχει λόγο πάνω στη διαδικασία του μοντάζ. Έχει. Τώρα, αν στο τέλος δεν... Αλλά έχει, ναι. Μπορείς να... Ευχαριστώ πολύ. Να πεις ότι έχει. Γεια σας και ευχαριστούμε για την παρουσίαση. Να είστε καλά. Θα ήθελα λίγο να επεκτείνω την ερώτηση. Το ίδιο θέμα ρωτάω. Πείτε μας λίγο για το Final Cut. Ποιος έχει τη δυνατότητα. Γιατί έχουμε διαβάσει πολλά ότι συνήθως το Final Cut το έχει ο παραγωγός, αλλά οι σκηνοθέτες οι οποίοι φέρνουν λεφτά και μετράνε πάρα πολύ, στο συμβόλαιο περιλαμβάνουν ότι έχουν το Final Cut. Εκεί, στο συμβόλαιο ανάμεσα στον σκηνοθέτη και στον παραγωγό, πού μπαίνει, τι ρόλο παίζει ο μοντέρ? Δεν μου έχει τύχει στο συμβόλαιο ποτέ να μου γράψουν ότι δεν έχω Final Cut ή έχω Final Cut. Ας πούμε ότι το μοντάζ είναι λίγο προστατευμένο. Δηλαδή, στο τέλος, δεν θα έρθει κάποιος να μου πει ότι μεγάλε, τι έκανες, ας πούμε. Θα το πει στο σκηνοθέτη. Αυτός είναι που εκτίθεται. Και στον παραγωγό. Άρα, αυτός έχει και το τελικό λόγο. Τώρα, αν στη διαδικασία υπάρχει αυτό που λέμε ότι δεν λειτουργεί και προτείνεις και όλα αυτά, εντάξει, ούτως ή άλλως, ό,τι και να γίνει, το τελικό είτε είναι αυτός που το κάνει είναι ο μοντέρ. Τώρα, αν ακολουθεί τις εντολές του σκηνοθέτη ή τις εντολές του παραγωγού, το συμβόλαιο δεν λέει τίποτα. Το συμβόλαιο λέει αυτά που έχω υπογράψει εγώ προς το παρόν, λέει πόσα λεφτά θα πάρεις, σε πόσο χρόνο θα τα πάρεις και αν τα πάρεις. Το συμβόλαιο συμπεριλαμβάνει ποιος θα έχει το Final Cut, το συμβόλαιο του σκηνοθέτη πιθανώς. Ναι, για σκηνοθέτη με παραγωγό πιθανώς. Τώρα, εχθές δεν ξέρω αν είδατε, είχαμε εδώ πέρα το Wild Bunch του Peckinpah. Εντάξει. Εκεί μάλλον ο Peckinpah έχει το τελικό λόγο, ας πούμε. Βέβαια, στη συγκεκριμένη ταινία, λόγω της βίας, για να μπορέσουν να την προβάλλουν στα σινεμά, φτιάξανε καινούριο rating, ας πούμε. Τώρα δεν ξέρω πώς να το πω. Αλλά, δηλαδή, είπανε ότι αυτή η ταινία it's not suitable for kids. Βαθμολόγηση ακριβώς, για να μπορέσει να παιχτεί στα σινεμά. Οπότε τη βγάλανε κατάλληλη για να μπορέσει να παιχτεί. Αλλά εκεί, ναι. Βέβαια και εκεί, επειδή υπήρχε όλο αυτό το πράγμα με τη βία, κάνανε διάφορες βερσιόν. Οπότε αναγκαστικά πας, ας πούμε. Δεν ξέρω, σας κάλυψα.
Ήθελα να ρωτήσω... ευχαριστούμε πολύ. Ήθελα να ρωτήσω αν υπάρχει κάποιος σχεδιασμός του μοντάζ από πριν. Δηλαδή, για παράδειγμα, στη σκηνή που είδαμε με το νοσοκομείο, ο σκηνοθέτης είχε σκεφτεί ότι αυτή τη σκηνή θέλω να την γυρίσω έτσι όπως είπατε, από την οπτική του αδελφού, ας πούμε, που μαθαίνει για το θάνατο. Και αν σε σχέση με αυτό δίνει και κάποια... αν συμβαίνει αυτό και αν ναι, αν δίνει και κάποια οδηγία στον ηθοποιό σε σχέση με αυτό, αν επηρεάζεται κάπως και ο ηθοποιός από την ιδέα του μοντάζ. Κοιτάξτε, ναι, υπάρχει σχεδιασμός. Σίγουρα υπάρχει σχεδιασμός, γιατί το σινεμά είναι ένα πολύ ακριβό σπορ και καλό είναι να μην ξεφεύγουμε. Οπότε σίγουρα είχαν πει ότι θα το γυρίσουμε έτσι ή είχαν πει ότι θα το γυρίσουμε με τον κλασικό τρόπο, αλλά θα το γυρίσουμε και με αυτόν τον τρόπο για να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Μπας και συμβεί κάτι. Εντάξει, αναλόγως, για το υπόλοιπο της ερώτησής σας, αναλόγως με το που είναι η κάμερα και πώς είναι το πλάνο, σίγουρα υπάρχουν οι οδηγίες του σκηνοθέτη προς τον ηθοποιό. Οι πολύ καλοί ηθοποιοί ξέρουν ακριβώς, λένε ότι τι φακό έχεις βάλει τώρα εδώ, 50. Okay. Ξέρουν ακριβώς δηλαδή στην απόσταση που βρίσκονται από την κάμερα ποια είναι τα όρια τους. Ποια είναι τα όρια τους μέσα στο κάδρο. Οι πολύ καλοί, αυτοί οι ηθοποιοί που έχουν μεγάλη εμπειρία, τέλος πάντων. Στην Ελλάδα δεν το βρίσκεις πολύ συχνά αυτό. Δηλαδή, ας πούμε, για τον ηθοποιό, ίσως να χαζώ αυτό πρώτα, δεν ξέρω. Θα άλλαζε κάτι στην ερμηνεία του τώρα που είχαμε αυτή τη λήψη, αυτή την προοπτική, ή αν είχαμε το από πρόσωπο σε πρόσωπο? Πιθανώς. Δεν ξέρω αν το βρήκατε αυτό έντονο, επειδή είναι γενικά τα πλάνα, αλλά πιθανώς στα κοντινά, αν έχουν γυριστεί, γιατί δεν το ξέρω, πιθανώς να έπρεπε να είναι λίγο πιο, όχι τόσο έντονος, ας πούμε. Αλλά γενικώς αυτή η ερμηνεία συγκεκριμένη είναι πάρα πολύ εσωτερική και δεν νομίζω ότι θα ήταν κάτι διαφορετικό. Εκτός, βέβαια, υπάρχει και η πιθανότητα να γυρίστηκε, να το μοντάρανε και να είπαν ότι εδώ δεν παίζει καλά. Έτσι. Δεν βγάζει αυτό που θέλουμε. Οπότε, πιθανώς να μπορέσουν να το κάνανε έτσι. Βέβαια, αυτός πήρε Όσκαρ, νομίζω, μετά. Και κάτι άλλο, η ταινία που μας δείξατε, το απόσπασμα που μας δείξατε με τα μαγικά, με το αλάτι και αυτά, από ποια ταινία ήταν? Ποια, συγγνώμη? Το απόσπασμα με τα μαγικά που μας δείξατε, με το μαντίλι, το αλάτι, από ποια ταινία ήταν? Το Νάσβιλ. Ναι. Είναι Νάσβιλ λέγεται η ταινία. Ωραία. Ευχαριστώ. Είναι το 1975 και είναι του Altman. Ναι. Δώρο. Από μένα, ό,τι θέλετε. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα. Μια ερώτηση γρήγορη. Υπάρχει κάποια διαφορά στην έννοια cross-cutting και παράλληλου μοντάζ? Ναι, δεν ξέρω αν το πιάσατε. Μπορεί να μην το είπα πολύ καλά. Με δύο λόγια, το cross-cutting δημιουργεί εντύπωση. Δηλαδή, στοχεύει στο συναίσθημα εκείνη την ώρα. Ενώ το παράλληλο μοντάζ, κατά τη γνώμη μου, δημιουργεί αφήγηση. Δηλαδή πηγαίνει το πράγμα λίγο παρακάτω. Αυτό είναι και για την ιστορία της ταινίας, αλλά και για τους χαρακτήρες. Μπορείτε να το εξακριβώσετε με κάποιο παράδειγμα από αυτά που είδαμε, αν θυμάστε? Ναι. Ή και να μας πείτε, χωρίς να το δείξετε, για να μην σας φάω το χρόνο. Κοιτάξτε, δεν θα σας το δείξω. Κοιτάξτε, σχεδόν όλα ήταν παράλληλο μοντάζ. Τώρα, εμένα, κατά τη γνώμη μου, ας πούμε, ο νονός είναι, ας πούμε, cross-cutting, κατά τη γνώμη μου. Άλλος μπορεί να πει ότι είναι παράλληλο μοντάζ. Κατά τη γνώμη μου είναι cross-cutting, ας πούμε. Δηλαδή, δημιούργησε αυτό το καταπληκτικό συναίσθημα, αυτό που βγήκε, ας πούμε. Οκ. Και η δεύτερη ερώτηση έχει να κάνει με το... Είπατε ότι ο στόχος της ταινίας είναι να έχει μια δυνατή αφήγηση, μια ισχυρή αφήγηση, να καθυλώνει ουσιαστικά. Θέλω να ρωτήσω πώς προσεγγίζετε εσείς μια σκηνή κατασκευαστικά στο μοντάζ. Δηλαδή, ποιος είναι ο στόχος όταν έχετε μπροστά στο σενάριο και διαβάζετε μια σκηνή,
ποιος είναι ο στόχος, τι πρέπει να πώς την προσεγγίζετε. Εάν έχουμε χρόνο να διαβάσουμε και το σενάριο, γιατί πολλές φορές δεν υπάρχει ούτε αυτό, εάν υπάρχει αυτός ο χρόνος, τότε η διαδικασία είναι η εξής. Εγώ τι κάνω, δεν ξέρω τώρα. Παίρνω το σενάριο και διαβάζοντάς το, προσπαθώ να καταλάβω αν υπάρχει ρυθμός μέσα, ας πούμε. Δηλαδή, όταν διαβάζεις σενάριο, προσπαθείς να φανταστείς, ας πούμε, πώς μπορεί να είναι σε εικόνες αυτό που διαβάζεις. Οπότε, τι κάνω, χρονομετρώ, αφού το διαβάσω μια φορά και πάρω λίγο το ρυθμό του, ας πούμε, και ξέρω την ιστορία, το χρονομετρώ σκηνή. Πώς, ας πούμε, λέγοντας τα λόγια, έτσι, και αυτό. Μετά αυτό σε βοηθάει πάρα πολύ όταν αρχίσεις να κόβεις, ας πούμε, γιατί ξέρεις ότι αυτή η σκηνή θα μπορεί να διαρκέσει τόσο, δεν μπορεί να διαρκέσει το διπλάσιο. Οπότε, αν διαρκέσει το διπλάσιο, υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Άρα πρέπει να επέμβεις και να κόψεις, ας πούμε. Πάλι βέβαια σε συνεννόηση με τον σκηνοθέτη και όλα αυτά. Αλλά ο στόχος είναι πάντα να βγαίνει, το πρώτο πράγμα που κοιτάω εγώ τουλάχιστον, είναι να βγαίνει ιστορία. Γιατί το παν είναι αυτό που θα σε πάρει, έτσι, η ιστορία που θα σε πάρει. Και μετά, αφού γίνει το πρώτο, το παν είναι η συγκίνηση. Δηλαδή, άμα έχεις την ιστορία, το παν είναι η συγκίνηση. Αν δεν βγαίνει η συγκίνηση στο δεύτερο χέρι, πια τρίτο χέρι, αν δεν βγαίνει η συγκίνηση εκεί που έχει σχεδιαστεί και εκεί που θέλει ο σκηνοθέτης, τότε πετάς την ιστορία. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνεις, σου λέω. Τότε δεν σε νοιάζει η ιστορία. Σε νοιάζει η συγκίνηση. Ό,τι και να γίνει, σε νοιάζει η συγκίνηση. Δηλαδή, κατά τη γνώμη μου, είναι τρία πράγματα. Ο ρυθμός, η ιστορία και το συναίσθημα. Το παν είναι το συναίσθημα. Εάν δεν μπορείς να έχεις συναίσθημα με το ρυθμό και την ιστορία, κάτι πετάς, κάτι χάνεις. Αν μπορείς να το έχεις και με τα τρία, τότε είναι ωραίο. Αυτό. Ευχαριστώ. Το Wild Bunch είναι μια γραμμική ιστορία. Είναι μια γραμμική ιστορία, αλλά στις μάχες γίνεται όλο αυτό που όποιος το είδε τέλος πάντων, όποιος το έχει δει, όπου αυτός που στην ουσία εφευρέθηκε αυτό το πράγμα στο μοντάζ. Δηλαδή δεν υπήρχε πριν από αυτή την ταινία τόσο πολύ υλικό. Δηλαδή είπαν ότι θα το βρούμε στο μοντάζ. Το γυρνάμε έτσι και θα το βρούμε, γιατί αυτός ο Μοντέρ που το έκανε το Wild Bunch το είχε ξανακάνει αυτό. Είχε ξανακάνει να αντιπαραβάλει και να αντιπαραθέτει πλάνα με διαφορετικές ταχύτητες. Έτσι, και slow και accelerate κτλ. Λοιπόν, οπότε, ναι, μετά, ενώ ήταν μια γραμμική ιστορία, σίγουρα τις μάχες τις βρήκανε μετά. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να είμαι ο δυσάρεστος της παρέας που θα χαλάσει το πάρτι, γιατί πρέπει να κλείσουμε. Υπάρχουν και διάφοροι υγειονομικοί περιορισμοί σε σχέση με το χρόνο παραμονής μας στην αίθουσα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Πάνο Βουτσαρά. Ευχαριστώ και εγώ. Που μοιράστηκες μαζί μας τις σκηνές αναφορές που σου έχουν εμπνεύσει, αλλά και με αμεσότητα και ειλικρίνεια μοιράστηκες την εμπειρία σου σε αυτό το λίγο χρόνο. Καλή συνέχεια λοιπόν. Σας περιμένουμε αύριο πάλι. Στις 11 το πρωί είναι το Masterclass της Claire Atherton και στις 2.30 του Γιάννη Χαλκιαδάκη. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάνω. Και ήδη προβλέπω τον τίτλο στο περιοδικό του φεστιβάλ. Πάνος Βουτσαράς, το παν είναι το συναίσθημα.